Και σήμερα θα παίξω με την Βασιλική την αδερφή μου live together. Yeah. Αλλά όχι, δεν είναι θα παίξουμε απλό live together, δεν είναι η αδερφή μου. Θα παίξουμε, είμαστε μυστικοί κατάσκοποι. Δηλαδή μπαίνουμε σε σπίτια, κλέβουμε πράγματα. Κάνεις! Εγώ δεν μου πάτησα. Ωραία, ξεκινάμε. Για πρώτον θα πρέπει να πάρουμε ένα ελικόπτερο. Οι μυστικοί κατάσκοποι πάντα χρειάζεται ένα όχημα για να μην τους βλέπουν οι άλλοι. Παίζει ένας φίλος μου, δεν θα του δώσω σημασία. Κατάσκοπε μικρέ, κάτσε πίσω. Εδώ θέλω. Μπορεί να έχω μια καπελάκι του βίντεο. Είσαι εγώ επισιότατος. Όπα. Μπρο μπανάνας για τα βίντεο. Μπανάνα. Ωραία, πάμε. Ωραία, τώρα πάμε να βρούμε ένα σπίτι. Για να τρυπώσουμε μέσα. Εσύ πήρες δυναμίτη. Δυναμίτη. Α, πήρες. Δυναμίτη πήραμε. Το χρειαζόμασταν το δυναμίτη. Βρήκα σπίτι. Μπροστά μας. Κοιτάξτε και είναι πλούσιος. Παιδιά, κοιτάξτε είναι πλούσιος αυτός. Θα τον κλέψουμε. Και να μάθουμε άλλα μυστήρια για αυτόν. Το τύπα. Εμείς για καλό ή κακό θα το αφήσουμε εδώ. Ωραία, πάμε. Πού είσαι? Καρφάλος. Αλλά Είμαστε πολύ μικροί. είμαστε κοντοί. Α, από εδώ, από εδώ. Πού? Από εδώ. Α, ναι. Πρέπει να βρούμε μια ανοιχτή πόρτα. Ωραία. Για να δούμε εδώ. Πού σου. Κλειδωμένες. Μην το κάνεις, έτσι ακούγεται. Άσε που θα το έρθει να πεις ότι κάποιος χτύπησε την πόρτα. Και εδώ κλειδωμένη. Ρε, μπορούμε να τυπώσουμε από τον μπαλκόνι, ρε. Αφού είμαστε χαζοί, το ξέχασα. Κάμερα. Πού? Κάμερα, όντως. Παιδιά, έχει κάμερες εδώ. Κι άλλη τη βλέπω. Μας βλέπει τώρα. Πάμε από την μπροστινή πόρτα. Μπορεί να δεν έχει ξεκλείδα του, ξέρεις. Αλλά είναι σπάνιο. Εγώ θα φορέσω τα Τι είναι αυτό το κουμπί? Θα το πατήσω. Δεν κάνει τίποτα. Αυτό είναι για να βάζει το αμάξι του. Σίγουρα. Ναι. Ωραία. Για να Το δούμε. έχω σε πάνω. Πού σου? Κρύψου. Πρώτα πρέπει να σιγουρευτούμε ότι είναι μέσα αυτός. Πού είναι? Νομίζω έρχεται μία. Τι είναι? Αυτός λέγεται Ρονάλντο. Είναι στο άλλο σπίτι. Πρέπει να βρούμε. Μας βλέπει μία. Κρύψου στο θάμνο. Εγώ θα κάνω. Βρήκα κόλπο να τρυπώσω μέσα. Αλλά δεν ξέρω. Ένα το βλέπετε. Πάτησα κουδούνι κατά λάθος. Είμαι χαζός. Είμαι βλάκας. Όντως. Αυτή η κατάσκοπη οι δύο. Είμαστε χαζοί και οι δύο. Και βλάκι. Ναι. Ξέρουμε τι να κάνουμε. Ρε, κάποιος χτυπάει κουδούνι. Ήρθε μια φίλη του. Θα κρύψω. Όπα, ο GK μου θέλει. GK, εσύ που βλέπεις τώρα το βίντεο θα σου απαντήσω σε λίγο. Μας βλέπει τώρα. Τρέξε. Τώρα έχει πλάκα που βλέπω ένα minion και τρέχει. Βλέπω το βίντεο. Τι λέει ρε αυτή? Καλά. Βοήθεια! Νομίζω αυτή είναι η ιδιοκτήτρια. Δεν είναι ρε. Σάβα, πού είσαι? Χαζά Σάβα.
Κάσε ρε. Το μηχανάκι της παίρνω εγώ. Bye bye. Το πήρα. Της πήρα το μηχανάκι, έρχομαι. Το ακύρωσε. Πάμε στο ελικόπτερο. Μην πας χωρίς εμένα. Δεν πάω ρε. Ποιος θα ελέγχει το ελικόπτερο? Όχι εγώ. Τότε γιατί ακούω τον Έλικα? Εγώ δεν είμαι. Το σπίτι της βρήκα αυτής. Σιγά εγώ το έχω. Ρονάλντο House. Έλα πάμε ρε. Τι θα κάνουμε? Σάβα. Ναι. Πάμε. Μας κατάλαβε, βγήκε και ο ιδιοκτήτης έξω. Πού πάμε. Βγήκε έξω αυτός. Πάμε στο ελικόπτερο. Γρήγορα, πού είσαι? Πού το άφησα το ελικόπτερο? Εδώ. Μα τι χάζος που είμαι. Σκάτα. Πού το άφησα ρε, δεν βλέπω. Την τύφλα μου δεν βλέπω. Να το. Τρέχω. Μας πήραν χαμπάρι. Μας πυροβολάνε. Εγώ το πυροβολάω. Άρε. Εσύ το κάνεις ρε βλαμμένη. Είναι το βίντεο. Δεν είσαι Το χαζό μίνιον. Εσύ είσαι ο χαζός Σάβα. Βρήκα που να τυπώσουμε. Εδώ. Φτάσαμε στον προορισμό μας. Να με πάρει, είναι κλειστά. Πάμε να βρούμε άλλο σπίτι. Περίμενε. Δεν μπήκα. Δεν μπήκες. Μπήκα. Δεν μπήκα το βίντεο. Εγώ απεισιότατος. Φοράκι τα Πάμε ίδια στο σπίτι ρούχα. αυτής της χαζής. Φοράκι τα ίδια ρούχα με το βίντεο. Πάμε στο σπίτι της. Θα κλέψουμε ό,τι έχει και δεν έχει. Άντε. Να μάθει. Θα μπούμε εδώ στη μικρή της αυλή. Το μάθει. Πρόσεχε σε κάμερες. Κάπου εδώ έχει κάμερες. Μας βλέπει. Δυναμίτη θέλω να πάνω. Τρέξε. Άνοιξε. Όχι. Δεν θα ανοίξει ρε. Στα χρηματοκιβώτια ανοίγει. Νομίζω. Μας βλέπει τις κάμερες. Και εδώ. Εν τω μεταξύ εμείς είμαστε κοντοστούπιδες. Έλα εδώ ρε. Ας το βάλω στο σπίτι. Άνοιξε. Ρε φίλε, τι θα ανοίξει. Κρύβομαι. Δεν είναι το ελικόπτερο. Πολύ φασαρία. Δεν με ενδιαφέρει. Εγώ κρύβομαι. Κάποιος έρχεται. Το ελικόπτερο θα μπορέσουμε να ανεβούμε και να πάμε και σε πιο ψηλά. Ρε, βγες έξω, παλιομίνιον. Έλα, δεν με πάει. Ποιος το είδε. Εσένα! Εσύ εκεί κράτα τσίλες, εσύ εγώ πάω εδώ πάνω. Στο μπαλκόνι! Οκ, θα Κράτα τσίλες, εσύ αλλιώς βρες μια έξοδο. βρω μια έξοδο. Δεν please. Είναι λίγο μόνη, αλλά δεν κάνει. Έλα, δεν μπορώ να δω και το
παράθυρο. Μέσα στο παράθυρο. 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 Είναι πολύ θολά. Αλλά βλέπω κάτι. Δεν μπορώ να ανοίξω, ρε. Εδώ κουζίνα. Δεν έχει απολογήσει. Κουντίνα τούτ, η κουντίνα τούτ. Έλα, ρε. Ναι, τον είδα, φορούσε μπλούζα Ρονάλντο. Πάμε εμείς. Βασιλική, εσύ κάτσε εδώ, εγώ πάω σε άλλο σημείο. Δηλαδή. Κάτσε εδώ να βλέπεις άμα έρχεται κάποιος ή άλλος να βρεις μία είσοδος. Ο τύπος είναι απ' έξω και κάνει βόλτες από το σπίτι του. Ναι, απ' έξω είναι. Γι' αυτό πρέπει να πάω πάνω. Δεν μπορώ να κάνω όχημα. Θα προσπαθήσω να μην... Παράτζικε, ένα λεπτό. Παιδιά, ένα λεπτό να του πω ότι κάνω βίντεο. Ωραία, παιδιά, συνεχίζουμε. Απλά καταλάβετε η Βασιλική είναι ακόμα στο σπίτι και προσπαθεί να βρει κάτι. Αλλά δεν βρίσκω κάτι άλλο. Κόλλησε αυτή η φαγκλάνα. Φαγκλάνα και φαγκλάνα. Ρε, σταμάτα. Φύγε από το χυμά μου. Αλλιώς άμα τη φας με τον Έλικα θα φύγει στο πουθενά. Βασιλική, σε ποιο σπίτι είσαι? Παίρνουμε να δω το χάρτη. Εσύ... βρήκα που είσαι, βρήκα. Θα έρχομαι να σου πάρω γιατί εκεί δεν έχει τίποτα. Ναι. Κάτσε κινητή. Εν τω μεταξύ άκουγα... Μηχανάκια. Μηχανάκια, όχι αμάξι, που να έρχεται... Μπιπ. Ήρθε σένα. Τα πάμε, κορόιδα. Τα πάμε. Κόλλησε. Έφτιαξα σε όλη την πισίνα. Η πισίνα δεν θα έχει έτσι κι αλλιώς κάτι. Βασιλική, να σου πω ένα αστείο. Όσο πηγαίνουμε. Ήταν ένας μαθητής και ένας από πίσω του καθότανε και τον ενοχλούσε. Και τον ενοχλούσε και με είπε στην κυρία. Κύριε, ο πισινός μου με ενοχλεί. Ο πισινός μου με ενοχλεί. Εντάξει, εγώ τώρα θα πάρω κάποιο τηλέφωνο να μιλήσω. Πω, αυτή σπιτάρωνα, αυτό σίγουρα πρέπει να τον κλέψουμε. Εγώ θα μιλήσω με τη φίλη μου. Ποια φίλη σου? Ποια είναι αυτή? Μιχάνα. Αυτή που έχει κάνει... Κάνει τι? Πού είσαι? Ψηλά τα χέρια και κάτω τα σόβρακα, μωρή. Φύγε. Όπως είσαι, έφυγε. Φύγε. Πού να σε πάρει? Φύγε τώρα. Φεύγω, τα πάμε, κορόιδα. Εγώ δεν σε άκουσα τώρα. Θα επιστρέψω να σε πάρω. Ωραία, εγώ τώρα άφησα τη Βασιλική, θα επιστρέψω όμως να την πάρω. Τώρα βρω ένα σπίτι. Δεν φοβάμαι. Ψηλά τα χέρια και κάτω τα σόβρακα. Χειρομοβίδα. Μπιζάου. Η Βασιλική θα ρίξει μια χειρομοβίδα τώρα. Σκάψει το... Μπρε. Η Βασιλική τώρα να την άξει το σπίτι. Αυτό το κάνει σαν χρηματοκιβώτια θα κάνει. Σαν χρηματοκιβώτια! Έπαιζε το ελικόπτερο. Έρχομαι να πάρω τη Βασιλική. Πάντως το live του και δεν είναι καλύτερο από το Brookhaven.
Μου αρέσει περισσότερο, απλά έχει περισσότερα πράγματα. Όντως. Ω, Σάβα! Ήρθες! Ναι, ήρθα, πάμε. Πήρε και ένα... Σόκερ. Σόκερ. Και αλλιώς τέιζερ. Και πήρα και γυάλια. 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 Ναι, όντως. Έχω κι άλλα, αλλά που είναι σε πράσινα. Βλέπεις Ναι, πράσινα. ναι. Αυτό είναι ένα άλλο σπίτι. Οχ, έπεσε κάτω. Ποιο? Κρέψου. Ω, κι άλλο ένα μωράκι. Θα με δει τώρα. Το μωράκι τι να σου κάνει? Εσύ έχεις shotgun, αυτό δεν έχει τίποτα. Sniper και λέω shotgun. Πήγε, Θα σε ανατινάξω. θα σε ανατινάξω. Θα πάρω και άλλη μια χειρολογία. Μπρο, εγώ πετάω στον αέρα, Βασιλική, κοίτα. Ουι! Περώστε αυτό, δεν πήραμε. Αλεξίπτωτο. Έλεξε αυτό. Πέφτουμε! Ωραία. Θα πάρω αυτά τα γυαλιά. Τώρα μια τηλεόραση. Φουσού. Τι θέλει κι αυτή. Ποιο? Αυτή είναι δασκούς. Ναι, και εμένα μου στέλνουν συνήθως. Ενώ μου στο τέτοιο, στο Live Together. Και εμένα μου στέλνουν φωτογραφίες. Μπορείς να τους στείλεις και εσύ. Στείλω κι εγώ. Αυτή πάλι. Αυτή πάλι, όχι. Αυτός και αυτή. Το σπίτι τους είναι, ρε. Εσύ το έκανες? Όχι. Άμα το έκανες, δεν θα σε ξαναβρω Ρε. το βίντεο. Η κάμερα με βλέπει. Κρύβομαι. Και εμένα. Βλέπει η κάμερα. Ναι. Ένας χαζός μου στείλε κάτι. Εγώ δεν μπορώ να πω στο σπίτι. Ούτε εγώ. Μία μπάτα φίλη. Τρέξε! Σάβα, έλα, βοήθαμε. Εγώ κρύβομαι, Βασιλική. Πάτε. Πνίγομαι. Δεν μπορώ να σου κάνω κάτι. Ρε, αυτή να παίξω, ρε, τι θες να κάνω? Το ελικόπτερο μας το έχω αφήσει στην ταράτση και δεν φτάνουμε. Γιατί είμαστε κοντοστούπιδες. Κάμερα. Κάμερα, μπρο. Για να δω κι εγώ με τα κιάλια μου. Άρα αυτό είναι φως, ρε, εγώ νόμιζα ότι είναι κάμερα. Ωραία. Τι θα δω εδώ, το τίποτα. Ρε, καμία πόρτα δεν αφήνουν, ρε. Ξημερώνει, Σάβα. Ξημερώνει, δεν πειράζει. Αυτό είναι καλό. Γιατί θα βλέπουμε πιο πολύ. Και πιο καλύτερα. Εγώ έχω και το αέρα στο τόμα πέσω. Πρέπει κάτι. Σάβα, εδώ! Τίποτα. Σάβα! Πού είσαι, ρε, βήμα? Πίσω! Εδώ είσαι, ρε. Μπρο, αυτοί οι δύο έχουν παντρευτεί. Αλήθεια. Ναι, ρε. Ναι, το λένε Άλεξ. Εδώ, αυτός που έχει το σπίτι το λένε Άλεξ. Η άλλη Δεν ξέρω πώς λέγεται αυτή. θα φέρει το ελικόπτερο. Όχι, άστο. Τους θάμνους. Αυτοί λείπουνε τώρα από το σπίτι. Είναι ευκαιρία μας να τρυπώσουμε μέσα. Εγώ δεν μπορώ. Ούτε εγώ. Έλα, βοήθαμε. Τους χτυπάω το κουδούνι έτσι για να φοβηθούν οι βλάκες. Σε βλέπω εσένα εκεί. Εγώ παίζω μπάσκετ στο γήπεδάκι τους. Έξω. Δεν πειράζει. Δεν μπορώ άλλο. Τι. Εσύ που είσαι? Εδώ είμαι. Πάμε στο ελικόπτερο. Περίμενε μη. Πάμε σε άλλο σπίτι από αυτό. Αλλά τι θέλει κι αυτό. Τι είναι αυτό? Τάπαμε κορόιδα. Τι μου στείλες, ρε, Βασιλική?
Α, καλά. Κοίτα και βάλω. Ότι πέφτεις ρε. Μπρο, εγώ βλέπω το άπειρο. Αυτός μου στείλει την κουζίνα του ενώ δεν έχει πράγματα. Α, καλά. Είναι ο πιο χαζός άτομος. Ωραία, πρέπει να πάμε. Παίρνουμε να δώσει το χαρτί. Όχι, εγώ θα δω, μην αγχώνεσαι. Όχι εγώ. Εγώ. Εγώ λέω η βάση μας να είναι στο ξενοδοχείο, τι λες? Πολύ καλή ιδέα. Το ξενοδοχείο είναι... Πες το πόσο η μπαταρία σου, είμαι 43. Εμένα στο 9. Δεν πειράζει. Το ξενοδοχείο ρε, πού είναι, είχα ξεχάσει. Εγώ συμπάνω. Βρήκα που είναι. Μάμα. Πρέπει να ανεβούμε λίγο πιο ψηλά γιατί θα μας βλέπουνε. Ωραία. Από εδώ ρε, αριστερά, όχι στη θάλασσα ρε. Τι? Όχι ρε, Βασιλική έπεσε, δεν πειράζει. Θα την πάρω μετά. Όχι μετά, πάρω το εγώ. Το ξενοδοχείο. Πάρω το εγώ, μην στεναχωριέσαι. Δεν αγχωριέμαι. Δεν με ενδιαφέρει. Ο καθένας στο δικό του σπίτι. Αλλά θα είμαστε φίλοι κατάσκοποι και καλά. Δεν είμαστε... Πού είμαστε? Αδέρφια. Αδέρφια είναι. Είμαστε κανονικά. Ναι, στην πραγματικότητα. Παιδιά. Εγώ θα μπω έτσι κρυφά. Πού είσαι, Σάβα? Δεν πειράζει, εσύ μπορείς να κάνεις και κανονικό σπίτι. Όχι. Εγώ θέλω να πάω στον τρίτο όροφο. Και πες μου που είναι. Είναι κοντά στο βενζινάδικο, να το. Τι λαθάρα, τέλος πάντων. Ναι, ο τρίτος όροφος έχει μόνο ένα δωμάτιο και θα το πάρω εγώ. Εγώ θα πάρω το πρώτο για να είναι πιο εύκολο. Εγώ τέλος πάντων, αντί να πάω με ελικόπτερο πήγαμε σκέτη. Όχι, δεν θα τους αφήσω. Θα με αφήσεις να μπαίνει μέσα στο ελικόπτερο? Ναι, αλλά στο σπίτι μου όχι. Όχι. Τα πάμε. Πω, τώρα να ξεκουραστούμε. Θα πάω στο όροφο 1. Στο δεύτερο? Δεύτερο. Όχι, τώρα πήγα στο 1. Δεν πειράζει. Έχει και το 1. Ξέρεις τι μου θυμίζει αυτό το ξενοδοχείο? Όπως την ταινία με τα ζόμπις. Ναι. Που ένας άνθρωπος προσπαθούσε να επιβιώσει και ήταν... Ρε, κοίτα μια θέα, κοίτα εδώ. Ο τρίτος είναι καλύτερος από τον πρώτο. Εσύ είσαι κάτω. Όχι, θα αλλάξω. Βγες στο μπαλκόνι. Όχι, θα αλλάξω όροφο. Κορφό. Ναι, δεν μ' αρέσει. Χάλια. Και κάνω τι θες. Όχι ρε, το ελικόπτερο ξέχασα κάτω. Όλοι εκεί τα αφήνουν. Όχι, γιατί μπορεί να το κλέψει κάποιον. Δεν μ' αρέσει αυτό, θα πάω σε άλλο όροφο. Παιδιά, συγγνώμη, αλλά δεν μ' άρεσε αυτός ο όροφος. Γιατί κάτω. Θα πάω στο... Εγώ το αφήνω πάνω στο μπαλκόνι μου. Δεύτερο. Πρώτο, δεύτερο, τρίτο. Καλά, στα 4. Όχι 4 δεν... Α, μπορείς. Άντε για εγώ πιο ψηλά. Θα είμαστε γείτονες. Εσύ είσαι από πάνω, εγώ από κάτω. Μπες πάνω στο μπαλκόνι. Και εγώ είμαι στο μπαλκόνι έξω. Ένα λεπτό. Δεν θα αφήνω εσένα να μπαίνει. Ούτε αυτή εδώ. Ωραία. Ουις. Λιγώνω. Πάμε στο μπαλκόνι λιγώνουμε. Να σε κάτω είμαι εγώ, πάνω εσύ. Κάνω ολόκληρη οθόνη, να δεις. Όντως! Γεια! Γεια σου! Το ελικόπτερο το είδες που το έχω. Δεν είναι πιο καλό το σπίτι.
Εντάξει, δεν πειράζει. Όλα ίδια είναι. Όντως. Τέλειο. Τέλειο σπίτι που έχω. Εγώ θα ράξω έξω λίγο. Τσίλα ρε. Λάρο. Και θα δω λίγο. Θα παίξω κάποια παιχνίδια. Όντως και εγώ θα παίξω το κινητό μου. Ωραία. Ωραία, εγώ Θα παίξω παίξουμε με τα μπαλόνια θα παίξω. Εγώ θα παίξω το κοτοπουλάκι αυτό που πεθαίνει. Αυτό εδώ δες. Το είδα. Όχι, όχι. Ήρωμα. Ήρμα στο βίντεο. Όχι, πάλι έχασα, δεν πειράζει. Κάτι άλλο. Τι να παίξω. Βόλο. Θα στείλω κανένα μήνυμα. Τι φύγει. Όχι, δεν σάβα. Ωραία φίλε, μη μου στείλεις. Χριστούλη μου, δεν τραβάω. Στείλω κάτι αστεία. Παράτα με, φαγκλάνα. Σ' αρέσει. Γελάς πάρα πολύ. Αυτό ρε. Δεν στο έγραψα. Απέτυχες, δεν σου δέχεται το μήνυμα που θες. Εγώ θα πάω για να κλέψω κάτι. Φαγκλάνε. Εσύ είσαι η μπαμπόγρια. Τι. Βασιλική μπαμπόγρια. Σάββας Φαγκλάνος. Τι είναι αυτή. Εγώ πάω να κλέψω κάτι. Εγώ είμαι στο 4. Okay, bye. Αυτός που φτιάξε το live together και έφτιαξε και το ξενοδοχείο, μπράβο του. Είναι δηλαδή ο καλύτερος δημιουργός του live. Ο καλύτερος δημιουργός ενός παιχνιδιού. Ναι. Τώρα πρέπει να βρούμε ένα σπίτι. Για πρέπει να σταματήσω ένα λεπτό το βίντεο. Παιδιά, επειδή έγινε κάτι και πρέπει να φύγουμε τώρα, συγγνώμη, δεν μπορούμε να συνεχίσουμε το βίντεο. Θα κάνουμε βίντεο τη Δευτέρα, αύριο. Οπότε κάντε ένα like και μια εγγραφή, συγγνώμη, δεν μπορούμε να το συνεχίσουμε. Γεια!